Εσύ αλλιώς που τα έχεις πει. Αλλιώς, πώς αλλιώς? Δεν μου είπες να μη στεναχωριέμαι, γιατί τώρα με τον ερχομό του Όθωνα όλα θα πάνε ωραία και καλά. Ψέματα μου τα έλεγες. Όχι βέβαια. Σου έλεγα απλά ότι πιστεύανε οι Έλληνες εκείνο τον καιρό. Στο παλάτι όμως χορεύουν ακόμα του καλού καιρού. Χορεύουν. Δεν θα χορεύουν ακόμα. Για χρόνια πολλά. Μα καλά, για να χορεύουν ήρθαν στην Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι ωραία μέσα χορού. Αλλά μην νομίζεις ότι δεν κάνει τίποτα άλλο. Έλληνες σου μαγειρεύουν διάφορα. Δεν είδες τους καπετάνιους των φαρμακομένοι που φύγανε? Πώς δεν το είδα? Μα γιατί τους πιάσανε έναν και τους ρωτούσανε τι θέλει? Για να τους διαλύσουνε. Έτσι θα τους αφήσουν όλους μαζί. Είναι και αρματωμένοι αυτοί. Έχουν λαό μαζί τους. Ναι, αλλά αυτοί πολεμήσανε, νικήσανε και μας ελευθέρωσαν. Ωραία. Άμα πεθάνουμε, θα τους κάνουμε αργάλματα, λόγους, ποίηματα, στεφάνια. Τώρα είναι ζωντανοί ακόμα. Και επειδή είναι ζωντανοί, δεν θα τους πετάξουμε? Βεβαίως. Διότι τώρα ο πόλεμος τελείωσε. Κάθε φορά που τελειώνει ένας πόλεμος, υπάρχουν κάποιοι που περισσεύουν. Και οι περισσευόμενοι αυτοί εν καιρό ειρήνης είναι οι χρειαζόμενοι εν καιρό πολέμου. Κατά την ίδια λογική που οι επιπλέοντες εν καιρό ειρήνης είναι οι άφατοι εν καιρό πολέμου. Να δείτε που τώρα θα τον κολλήσω στον τοίχο. Άκου εδώ κύριε τέτοιε, ξέρεις τι λες αυτή τη στιγμή? Είναι σαν να λες, τι χρονολογία έχουμε τώρα? Αυτή ακριβώς τη στιγμή έχουμε 1835 με 1840. Ωραία. Είναι σαν να λες ότι ο Κολοκοτρώνης είναι στη φυλακή, καταδικασμένος σε θάνατο. Ο Κολοκοτρώνης είναι σαν να λες ότι ο Πλακούτας και αυτός καταδικασμένος σε θάνατο. Ο Πλακούτας και ο Νικηταράς και αυτός στη φυλακή είναι. Και τον Μακρυγιάννη τον έχουν στα μαύρα τα δευτέρια. Καλά δε, μην αγριεύεις, γιατί σου είχαμε, δεν χάλασε ο κόσμος. Τι ξέρω να μου φαίνονται οι βοηθό. Η συνέχεια με τη σκηνή. Τώρα κυρίες και κύριοι, είμαι επιφορτισμένος για να σας απασχολήσω περιολή κατινά, πλέμιτό μου ή γιλοτίνα. Ή να ξέρετε, μια εφεύρεση που την εποχή της Γαλλικής Επανάστασης γνώρισα μεγάλες δόξες. Έκοψε βασιλιάδες, πρίγκιπες, τσιφλικάδες και λίγο αργότερα τους επαναστάτες που την ανέβησαν. Όλοι αυτοί είναι πεθαμένοι τώρα. Η γιλοτίνα όμως έμεινε, τελειοποιήθηκε τεχνικώς και είναι έτοιμη να προσφέρει τις υπηρεσίες της στην ανθρωπότητα. Όταν για παράδειγμα τον καιρό του Όθωνα οι παλαιοί πολεμιστές και σηκώθηκαν στη Μάνη, στη Μεσσηνία, στη Ρούμελη, μας προσέφερε προφήμος τις υπηρεσίες της. Πήρε σβάρα τα χωριά και έκοβε κεφάλια. Όταν ήμουν μικρό, είχα μια απορία. Πώς γίνεται ένα εργαλείο που λανσαρίστηκε από επαναστάτες να κόβει επαναστάτες? Αλλά επειδή πρόκειται για μια παιδική απορία, ας την αφήσουμε να βράσει την αφελιά της. Εξοχότατη και εκρανδότη, απεσταλμένη εξ Αθηνών, εξ ονόματος των Σκοτεινών και με αισθήματα μαθητά της χαράς, σας εύχομαι το καλό ήρθατε. Είναι το χάτα λόγια μου και να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μας και την τιμιό που μας κάνετε να μας φέρετε και εδώ, τη ξαφνιστή γιλιοτίνα. Με την γιλιοτίνα Σκοτεινή θα έχουμε από εδώ και μπρος, βρικείτε το θάνατο. Μας τη στείλουν οι ξένοι φίλοι που μας αγαπούν. Και δεν πάγουν με κάθε τρόπο να μας βοηθούν. Μηχανές και εφηβρές για συλλήψεις και εκτελέσεις. Κάνεις πρώτα το σταυρό σου, γονατίς τους κανεί. Βάσεις τότε το λαιμό σου, ελευθερών του σκηνή. Κόψανε πολλούς στη Μάνη και σου βάλτε τα χωριά. Που ανακλάδες να πετάνει στην αλέγρη παιδιά. Τώρα τη φτωχή Γρικία κυβερνάει η Βαβαρία. Τώρα πάνε για τα Νάπλη και για την Τριπολιτσά. Όπου βγήκανε οι κλέφτες που ελεγούν τα ελευθεριά.